Στημένος. Περίπου. Γιατί, τι εννοείς περίπου? Επειδή είχα μετρήσει πολλές φορές, Ναι. είχα πει ότι έκανε δεξιά Ναι. και ένα λεπτό πριν την εκκίνηση έκανε ένα μεγάλο κομμάτι αριστερά Ναι. και δεν το είχα απολογίσει πολύ. Ναι. Μάλιστα. Κάποια στιγμή στο πρώτο αγώνα βρέθηκε να είσαι σε καλό σημείο σε σχέση με το στόλο. Μετά γιατί δεν έκανες τόσο καλό καβατζάρισμα? Έφτασες στα πρώτα 5 σκάφη, έτσι δεν είναι? Ναι, επειδή όταν Περίπου λίγο μετά τη μέση του Ότσε στα πρώτα 5 σκάφη. Μετά τι έκανες λάθος, πιστεύεις? μετά πήγα πολύ δεξιά που δεν σύμφερε Τέλεια. και όσο πήγαμε Τι έπρεπε πιο να πολύ, έχεις κάνει, τι έπρεπε να έχεις κάνει? έπρεπε να είχα πάει αριστερά. Από την αρχή. Ναι, Συγγνώμη, δεν κατάλαβα. Έχεις μετρήσει και πες ότι ήταν δεξιά. ναι. Και μετά μου είπες ότι έδωσες την εκκίνηση αριστερά. Ναι. Εγώ δεν συμφωνώ, αλλά τέλος πάντων το σέβομαι. Και μετά ήσουν στα πρώτα 5 σκάφη από δεξιά. Και μου λες ότι τελικά έπρεπε να έχεις πάει αριστερά. Όχι, απλά δεν έπρεπε να είχα πάει τόσο δεξιά. Α, μπράβο. Άρα τι έπρεπε να έχεις κάνει? Να είχα κάνει τάκ. Πότε? Όταν είχε γυρίσει στόλος.